πραγματικά δεν το έχω ζήσει. Δουλεύω 27 χρόνια αυτό το πράγμα. Συνθήκες πολέμου πραγματικά. Φορεία παντού αραδιασμένα, ασθενείς από εδώ, οροί από εκεί. Θα έπρεπε να τους τακτοποιήσουμε, ανακλινική. Θα έπρεπε να τους βάλουμε να παίρνουν τα φάρμακά τους, τους ορούς τους, όλα. Σαν ένας πόλεμος πραγματικά. Λες και έπαιζε βόμβα. Φωτιά, μόνο φωτιά, τι να δούμε. Μόνο φωτιά. Μπορούσε να κάνει, ήταν τόσο δυνατός ο αέρας, δεν μπορούσε να κάνει κανένας τίποτα. Κανένας. Πράγματα είναι τραγικά, το μόνο που χρειάζεται είναι προσευχή αυτή τη στιγμή και βροχή.